Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Thank you very much, Mr. Kabadaidakis. And I think this 11% decline is very alarming. I mean, I was not aware of that. I don't know how many in the audience knew that, but 11% in 15 years is quite a lot. So, εδώ έχω αυτό το slide, το οποίο μου φαίνεται πάρα πολύ ωραίο. Θα το θετήσω νομίζω και στην εκπομπή. Μου αρέσει πάρα πολύ αυτό που βλέπουμε ερωτήσεις και τις θέτουμε κατευθείαν. Θα ξεκινήσω με τον κύριο Beckford. The first question is for you, Mr. Beckford, from the audience from Slido. Very interesting, this feature here. It says, how can the European paint industry remain competitive against Asian markets? For me, I think there's three steps on this. As we've sort of discussed between ourselves, product innovation is going to be vital to differentiate our products. The second step is to take advantage of the regulation that exists as much as possible. So safe by design and sustainable, if we can build these into our products and if we can advocate downstream more effectively so that our customers place a greater value on the products that we're trying to create for them. Try and move it away from just price metrics to considering the carbon cost and things like that. And I'd share the concerns on energy cost and energy efficiency. That would be my third point. But also look at efficiency across Europe of where we place our factories, what products we make in each factory, maybe get more efficient that way as well. It doesn't make sense if we all make the same product in 100 different places. We could reduce our carbon scores by working together more closely, I believe. Okay, great. I guess the problem here is who's going to decide where it's going to go. Competitive forces are what they are, but maybe if you find your strengths, like I was saying, you can become the beacon for your area. Yeah. Okay. Next question είναι για την κυρία Ζήση. Πώς επηρεάζουν οι νέοι ευρωπαϊκοί κανονισμοί τις ελληνικές επιχειρήσεις στον κλάδο των χρωμάτων και των δομικών υλικών, κυρία Ζήση? Λοιπόν, φυσικά επηρεάζουν πάρα πολύ οι νέοι ευρωπαϊκοί κανονισμοί τις ελληνικές επιχειρήσεις και στον τομέα των χρωμάτων και των δομικών υλικών. Εγώ θα μιλήσω για το REACH και το CLP. Γνωρίζουμε όλοι ότι στις 10 Δεκεμβρίου του 2024 έχουν εισαχθεί αναθεωρήσεις του κανονισμού CLP, όπου εισάγονται νέες ταξινομίες επικινδυνότητας για τους ενδοκρινικούς διαταράκτες και τις έμμονες βιοσυσσωρεύσιμες και τοξικές ουσίες και επίσης είναι ενισχυμένες οι απαιτήσεις επισήμανσης, ώστε να βελτιωθεί η σαφήνεια και η προσβασιμότητα των πληροφοριών για τους κινδύνους. Οι ελληνικές εταιρείες πρέπει οπωσδήποτε να ενημερώνονται από το site του ΕΚΑ, μέσω της ιστοσελίδας δηλαδή, ώστε να διασφαλίζεται η συνεχή συμμόρφωση με το CLP. Και επίσης, το Γενικό Χημείο του Κράτους πραγματικά επιθυμεί να ενημερώνει την ελληνική βιομηχανία και διοργανώνει περιοδικά σχετικές ενημερωτικές ημερίδες. Όσον αφορά το REACH, υπάρχει την περασμένη εβδομάδα, συγγνώμη ένα λεπτό, ναι, ανακοινώθηκε, όχι την περασμένη εβδομάδα, αλλά ανακοινώθηκε πρόταση για αναθεώρηση του κανονισμού στο τέλος του 2025. Ακόμα δεν έχουν υποθεί προς τα που τι είδους θα είναι αυτές οι αλλαγές συγκεκριμένα. Ωστόσο, αυτό που δημοσιεύτηκε από το Πρόγραμμα Εργασίας Επιτροπής, έγινε στις 11 Φεβρουαρίου του 2025 αυτή η σύσκεψη, είναι ότι θα είναι η αναθεώρηση στοχευμένη για τα χημικά προϊόντα και θα συμβάλλει στην απλούστευση των κανόνων για τη βιομηχανία των χημικών προϊόντων, χωρίς όμως να υπάρχουν συμβιβασμοί για την προστασία της δημόσιας υγείας και του περιβάλλοντος. Τώρα, να προσθέσω και κάτι ακόμα σε όλα αυτά. Σίγουρα οι δύο κανονισμοί αυτοί για επιχειρήσεις που είναι μικρές και μεσαίες, όπως σε μεγάλο βαθμό είναι η ελληνική βιομηχανία, τους κάνουν συχνά τις επιχειρήσεις να αντιμετωπίζουν δυσκολίες ως προς την εκπλήρωση αυτών των αυστηρών απαιτήσεων, γιατί οι πόροι είναι περιορισμένοι και οι διαδικασίες και οι κανονισμοί πολύπλοκοι. Παρ' όλα αυτά, εμείς είμαστε στη διάθεσή σας να σας βοηθήσουμε
Και επίσης και σε επίπεδο Ευρωπαϊκής Ένωσης είναι γνωστό το πόσο βαρύ είναι αυτό το φορτίο συμμόρφωσης και γι' αυτό και παρέχονται πολλές και οδηγίες και υποστηρικτικό υλικό και συμβουλές. Αυτά. Μάλιστα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πάμε στην επόμενη ερώτηση. Είναι για τον κύριο Καμπανταϊδάκη. Συγγνώμη τώρα, κάπου την έχασα την ερώτηση. Εδώ αυτή είναι νομίζω. Εδώ. Ποιες είναι οι πιο άμεσες απειλές για την ευρωπαϊκή χημική βιομηχανία τα επόμενα χρόνια? Σας ευχαριστώ για την ερώτηση. Όπως ανέφερα έτσι κατά την παρουσίασή μου, είναι το ενεργειακό κόστος. Πρέπει να μειωθεί. Δεν είμαστε ανταγωνιστικοί με άλλες περιοχές παγκοσμίως. Η Επιτροπή αναμένεται να παρουσιάσει την ερχόμενη εβδομάδα την πρωτοβουλία Clean Industrial Deal. Είναι πολύ σημαντική για όλη την βιομηχανία, όχι μόνο τον κλάδο των χημικών. Την περιμένουμε με ανυπομονωσία, διότι θα εμπεριέχει επίσης προτάσεις για τη μείωση του ενεργειακού κόστους και επίσης προτάσεις για την απλοποίηση της νομοθεσίας. Λέμε ότι είμαστε σε οριακά κρίσιμο σημείο. Είμαστε 12 και 10, όπως συνηθίζουμε να λέμε. Δεν υπάρχει περιθώριο για πισωγύρισμα. Αν δεν είναι επιτυχημένες αυτές οι προσπάθειες σε ευρωπαϊκό και σε εθνικό επίπεδο, τα επόμενα 5 χρόνια θα είναι πάρα πολύ δύσκολα. Οπότε όλοι πρέπει να ενισχύσουμε αυτή την προσπάθεια, ούτως ώστε να γίνουμε ανταγωνιστικοί. Σας ευχαριστώ. Ωραία. Λοιπόν, κανονικά ήταν να τελειώσουμε 11.30 βάση προγράμματος. Τώρα νομίζω μπορούμε να τελειώσουμε στις 12, δηλαδή σε 5-6 λεπτά από τώρα. Κυρία Ζήση, η επόμενη ερώτηση είναι για εσάς. Ποιες είναι οι βασικές προτεραιότητες του Γενικού Χημείου του κράτους για την ενίσχυση της ασφάλειας και της ποιότητας των χημικών προϊόντων στην Ελλάδα? Το ανέφερα, ευχαριστώ για την ερώτηση. Το ανέφερα και σε μία διαφάνειά μου. Για μας είναι και για ολόκληρη την Ανεξάρτητη Αρχή Δημοσίων Εσόδων, δηλαδή και ο διοικητής ΑΔΕ δίνει μεγάλο βάρος σε αυτό. Είναι πολύ σημαντικό πράγμα η ασφάλεια και η προστασία της δημόσιας υγείας και του περιβάλλοντος. Γι' αυτό και παίρνονται πολλά μέτρα. Το ένα είναι ότι αυξάνουμε τον αριθμό των προσωπικών μας για να μπορούμε να ανταπεξέλθουμε. Όπως είπα, αγοράζουμε συνέχεια εξοπλισμό υψηλής τεχνολογίας, διευρύνουμε το πλέγμα των αναλύσεων, το φάσμα των αναλύσεων που εκτελούμε. Δημιουργήσαμε ένα καινούριο τμήμα που είναι η αξιολόγηση, η εκτίμηση επικινδυνότητας και η αξιολόγηση του κινδύνου, από το οποίο πραγματικά περιμένω πολλά και έχω φροντίσει να εκπαιδευτούν οι άνθρωποι που συμμετέχουν σε αυτό. Και επίσης ενώνουμε τις δυνάμεις μας και με τις άλλες αρμόδιες αρχές και με την Ευρωπαϊκή Επιτροπή και με τους διάφορους οργανισμούς ευρωπαϊκούς αλλά και τους διεθνείς. Μάλιστα, συμμετέχουμε στον ΟΣΑ, είμαστε επικεφαλής σε αυτή την committee που είναι Chemical and Biotechnology και πρόσφατα είμαστε leaders σε ένα νέο project που αφορά την καρδιοτοξικότητα από τα χημικά. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε εμείς. Next question is both from Mr. Beckford and from Ms. Zisi. Mr. Beckford, I will pose it to you. The competitive compass, that's Ms. von der Leyen tool, right? The competitive compass has set the target of reducing bureaucratic burden on companies by 25 to 35%. And shouldn't we revisit the upcoming CLP? That's the question. Yeah, I'll start. So, yes, I think is an easy answer. They say the best time to lobby is yesterday, followed by today. And if you lobby tomorrow, that's too late. So, particularly in regards to the REACH revision that we believe is underway, CEPE has started lobbying. I was hosting an event in Brussels a couple of weeks ago to raise awareness of the subject because the burden will drag us all down if we're not careful. They say it's going to be a simplification of REACH, but right now we wonder who it will be simplified for. Will it be for the administration, or will it be for the consumers of the regulation, the manufacturers? So we are proactive on this point now at CEPE. I encourage everyone to get involved through their national association and send in their thoughts. We've got open dialogue with the DG Environment and so on. And hopefully we can have some influence before things are published. But this is work that's underway today. In 6 months' time, it will be too late to influence.
Okay. Κύριε Αζήση, δεν ξέρω αν θέλετε να προσθέσετε κάτι κι εσείς πάνω σε αυτό. Θα προτιμούσα να μην προσθέσω. Ωραία. Είναι σαφές. Είναι για τον κύριο Καμπανταϊδάκη η επόμενη ερώτηση από το ακροατήριο. From the Green Deal, we have seen the green. When are we going to see the deal? Interesting question. Indeed. Thank you very much for this question. I see another one as well regarding how to improve competitiveness with Yeah, it's right, the next one. If you want to answer both. I will take both of them. Okay, fine. And I would say that no matter the source, we have to cut the price of energy by half. And we have also at the same time to increase energy production in Europe by 2. Why? Because it can be dictated, right? this cannot be dictated, but this is what is calculated in order to achieve climate neutrality for the whole society, industry included. Just for you to understand the level of the challenge that we are facing in the EU in order to achieve all these big headline targets. A lot of discussions about Russia. It's a political issue, and we are going to hear the developments on peace, hopefully, because this is a war and peace should be the target in any case. But while we are talking about Russia, we have to take into account that there are natural gas exploration in our neighborhood. Cyprus is drilling right now, and Mr. Dimas would report the developments also in Greece. Our members' companies are active here in this area. So let's see what we can produce also in Europe. And it has to be mentioned that in the last year, while we are importing a lot of LNG from the US, our European own production for natural gas has been decreased from 18% to 8%. So let's focus on what we can do ourselves before looking to others like Russia. Thank you. Okay. It's 12 sharp. I think we can conclude here. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ και τους τρεις. Ευχαριστούμε φυσικά τον κύριο Τσαούσογλου και όλους τους διοργανωτές. Να είστε καλά.